Πολύ ξύλο θα φας. Πάρα πολύ ξύλο θα φας. Άξιος! Θα φάει πολύ ξύλο, παιδιά. Καλά, μην κουνιέσαι έτσι, θα σου μιλήσω. Εγώ δεν σου ξαναμιλάω. Θα σου μιλάω εγώ. Εγώ δεν θέλω να σου ξαναμιλήσω, ρε παιδάκι μου. Μη μου μιλάς. Μ' άφησες μόνη μου εκεί μέσα με τόσα φίδια και τόσα ποντίκια. Μα είσαι γενναία. Εγώ! Ναι. Ναι, εσύ. Στέλλα, σ' αγαπώ. Εγώ καθόλου. Μην μου το ξανακάνεις αυτό, σε παρακαλώ. Γιατί ωραία πέρασες, μια χαρά καθώς. Τι να σου πω. Σαν τη βασίλισσα του Σεβάχ, του θαλασσινού. Έπρεπε να νιώσει και εσύ πάνω το φίδι αυτό το τεράστιο, το κίτρινο, που δεν ήξερα από τον το κεφάλι του, ήταν μόνο το σώμα του εδώ και εσύ ήσουν απ' έξω και φώναζες. Όχι αγάπη μου, I'm celebrity. I'm getting out of here. Στην αρχή μας πετάξανε κάτι ποντικάκια. Συγγνώμη, μας πετάξαν 40 ποντίκια. Μόλις βλέπω τα ποντίκια, λέω Ποντίκια τι, χάμστερ. Χάμστερ. Ναι, παιδιά. Αλλά βάλε 40 ποντίκια να σου έρχονται πάνω έτσι. σε ένα τέτοιο. Περίμενε. Αυτό που μας βάλανε ήταν ένα γυάλινο. Χαμηλό όμως. Ναι. Όχι ψηλό να είμαστε. κλειστό από πάνω. Να είμαστε όρθιοι, να είμαστε ξάπλα. Ξαπλωμένοι. Και να μας πετάνε τα ποντίκια. Μετά από αυτό μας πετάνε 40 φίδια. Όχι 40, ή κάμποσα φίδια, ναι. 40. Απλώς ήταν μικρούλια λεπτά. Να τα 40 φίδια, μόλις πετάνε και τα 40 φίδια, βγαίνω απ' έξω και φωνάζω I'm celebrity, get me out of here. Δεν άντεξα. Είμαι ο πρώτος και είναι τιμή μου που πήρε αυτό το βραβείο το μεγάλο. I'm celebrity, get me out of here. Ποιος σου είπε ότι είναι βραβείο αυτό? Δεν είναι. Όχι. Και ρώτησα το Λιάνο. Λέω, τι κερδίζω. Και μου είπε την φυγή μου από το παιχνίδι εκείνη τη στιγμή. Όχι forever. Οκ, γιατί Δεν θα φύγω έτσι εύκολα, αγάπη μου, έχω κι άλλα να κάνω. λέω κι εγώ, γιατί όλα και όλα, αλλά σ' αγαπώ και σε θέλω εδώ κοντά μου. Ήταν για φιλανθρωπικό σκοπό φυσικά, για το σκοπό που ξέρουμε, για την αναδάσωση των δασών μας.